σας παιδιά! Παιδιά μου, τι κάνετε, πως είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Όπως βλέπετε είμαι σε αυτό το πολύ γνώριμο σας και γνώριμο μου μέρος, το οποίο βέβαια έχει ξεστολιστεί διότι οι γιορτές έχουν περάσει πια δυστυχώς και πρέπει να περιμένουμε άλλες 350 μέρες για τα επόμενα Χριστούγεννα, κάτι το οποίο με θλίβει κάθε φορά όταν τελειώνουν τα Χριστούγεννα, αλλά και τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Η φωνή μου εξακολουθεί να είναι ακόμη έτσι, μάλλον αυτό που έπαθα μάλλον είχε σκοπό να κάνει τη φωνή μου κάπως πιο sexy και πιο συντέξη, δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά είναι σε αυτή την κατάσταση ακόμη. Είναι μία από αυτές τις ιώσεις που μετά σου αφήνουν μία φαρικίτιδα. Το μακιγιάζ μου είναι αυτό. Καλό. Και να μην χρονοτριβούμε παιδιά, είπα σήμερα να κάνω ένα βίντεο Q&A. Σας είχα κάνει ένα story στο Instagram πριν από κάποιες μέρες και σας είχα ζητήσει να μου στείλετε τις ερωτήσεις σας για να κάνω ένα βίντεο και να τις απαντάω όλες, τέλος πάντων, ή όσες περισσότερες μπορώ. Η ανταπόκριση ήταν μεγάλη και έχω κρατήσει κάποιες ερωτήσεις. Προσπάθησα να μην μοιάζουν με τις ερωτήσεις που είχα κάνει, που είχα απαντήσει στο προηγούμενο Q&A, γιατί αυτό το βίντεο σκοπό έχει να με μαθαίνετε καλύτερα, οπότε τι νόημα θα είχε να απαντάω ξανά στα ίδια και στα ίδια. Πριν προχωρήσω όμως παιδιά στις ερωτήσεις που μου έχετε στείλει εδώ, θέλω να σας υπενθυμίσω πως πρέπει να κάνετε τι. Πρέπει να κάνετε μία εγγραφή σε αυτό το κανάλι, να χτυπήσετε το καμπανάκι να σας έρχονται καινούρια, να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που εμείς ανεβάζουμε εδώ καινούριο βίντεο, δηλαδή κάθε Κυριακή και Τετάρτη εκτός απρόπτου στις 5, και να με βρείτε και στο Instagram, γιατί μπορεί ρε παιδί μου να σας γεννηθεί και σας μια απορία και να θέλετε μεθαύριο να μου κάνετε μια ερώτηση, να συμμετάσχετε κι εσείς με αυτόν τον τρόπο σε ένα βίντεο σαν και αυτό. Ξεκινάω λοιπόν παιδιά, μισό λεπτό γιατί είμαι και παντελώς ανοργάνωτη, συγγνώμη Λοιπόν, ξεκινάω παιδιά με ερώτηση νούμερο 1. Ποιες είναι οι ονειρεμένες διακοπές σου για φέτος το καλοκαίρι? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν το έχω σκεφτεί ακόμη ακριβώς, γιατί το καλοκαίρι είναι μακριά. Ελπίζω ότι θα καταφέρω να πάω διακοπές φέτος το καλοκαίρι. Ας ξεκινήσουμε από αυτό, δηλαδή να είμαστε καλά, να μπορούμε να φύγουμε, να μπορούμε οικονομικά να ανταπεξέλθουμε σε κάποιες διακοπές έτσι πιο και αν όλα αυτά συμβούν, πιστεύω πως θα ήθελα πάρα πολύ να πάω έτσι σε κάποιο νησί. Δηλαδή η Παξί που πήγαμε πέρσι ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος προορισμός, τον οποίο βέβαια δεν χάρηκα πάρα πολύ, γιατί κάτσαμε για πάρα πολύ λίγο, οπότε ίσως φέτος να ήθελα να επιστρέψω εκεί και να κάνω έτσι πιο πολλές μέρες διακοπές εκεί. Κατά τα άλλα, δεν ξέρω, γενικώς θα ήθελα να πάω έτσι στην Κρήτη. Δεν έχω πάει ποτέ στην Κρήτη παιδιά και το ξέρω, όλοι θα μου γράψετε από κάτω ότι πώς γίνεται να μην έχεις πάει στην Κρήτη, να έχεις πάει ας πούμε στη Νέα Υόρκη και να μην έχεις πάει στην Κρήτη. Θα σας πω ότι παιδιά γίνεται και θέλω πάρα πολύ να πάω. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω ακόμη, σίγουρα πάντως αν ξεχάσουμε το μέρος στο οποίο θα ήθελα να κάνω τις διακοπές μου, σίγουρα οι ονειρεμένες μου διακοπές περιλαμβάνουν αγαπημένα πρόσωπα, το Γιώργο ας πούμε, μακάρι να μπορούσαμε να πάμε κάπου και με τον Έκτορα, και σίγουρα περιλαμβάνουν πολύ ξεκούραση, πολύ φαγητό, πολλά μπάνια και ίσως και καμιά έτσι συναυλία. Να πω εγώ, αχ τι ωραία ρε παιδιά, μου θυμίσετε το καλοκαιράκι. Τι ωραίο που είναι το καλοκαιράκι.
Αυτό λοιπόν, ελπίζω να σε κάλυψα, φίλε μου, δεν ξέρω. Και προχωράω παρακάτω. Άφησα λοιπόν, παιδιά, και τα μαλλιά μου κάτω. Έχω βάλει και το φαγητό να γίνεται. Πώς. Και προχωράω, παιδιά, στην επόμενη ερώτηση. Wow, εδώ, παιδιά, μπαίνουμε λίγο στα βαθιά, αλλά δεν πειράζει, θα την απαντήσω. Είναι λίγο πιο προσωπική ερώτηση που δεν έχω πρόβλημα με τις προσωπικές ερωτήσεις. Καταλαβαίνω ότι όσοι με παρακολουθείτε είναι λογικό να θέλετε να με γνωρίσετε καλύτερα. Και εγώ θα ήθελα πολύ να μπορούσα να σας γνωρίσω καλύτερα έναν ξεχωριστά. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Η ερώτηση λοιπόν είναι: έχεις παιδάκια? Αν όχι, θα ήθελες? Παιδάκια δεν έχω ακόμη και γενικώς αυτό είναι ένα κεφάλαιο που στην ζωή μου, στη ζωή μας μάλλον με τον Γιώργο, δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα ακριβώς. Έχει προκύψει το καλοκαίρι ένα πρόβλημα στα γυναικολογικά μου, προέκυψε το περασμένο καλοκαίρι. Για όσους δεν ξέρετε ή δεν το έχετε δει, έχω κάνει και βίντεο σχετικά με μία επέμβαση που χρειάστηκε να κάνω. Και όσοι δεν το έχετε δει, θα σας το αφήσω στο τέλος εδώ στην οθόνη, αν θέλετε να πάτε να το δείτε. Οπότε επειδή αυτή η επέμβαση προέκυψε κάπως έτσι απρόσμενα, να πω, μας έβαλε σε μία λογική του ότι να είμαστε καλά πρώτα και μετά λίγο θα δούμε, γιατί και το να κάνεις παιδάκια είναι ένα θέμα λεπτό, είναι ένα θέμα που μπορεί για κάποιους να είναι πιο δύσκολο, για κάποιους να είναι πιο εύκολο, που σίγουρα καταπονεί το σώμα της γυναίκας και όλα αυτά συν με το ότι νιώθουμε έτοιμοι να κάνουμε ένα παιδί. Δεν ξέρω. Όλα αυτά είναι πράγματα που σίγουρα πρέπει να συνυπολογίσουμε και να σκεφτούμε πριν πάρουμε μια τέτοια τόσο σημαντική απόφαση. Στο μέλλον έτσι, σίγουρα είναι κάτι που έχω σκεφτεί πως θα ήθελα να κάνω. Προς το παρόν όμως ίσως να μην έχει έρθει ακόμα η ώρα. Προχωράω λοιπόν στην επόμενη ερώτηση. Πράγματα, λέει, και συνήθειες που είχες το 2023 αλλά θα αποβάλεις για το 2024. Έτσι και αυτή είναι μια ερώτηση που θέλει πολύ σκέψη. Και είναι πιο έτσι, μπαίνει πιο βαθιά αυτή η ερώτηση στη δική μου σκέψη. Έχω να σας πω ότι σίγουρα κάτι που έκανα το 2023 και το 2022 και από το 1991, από το μακρινό εκείνο έτος που γεννήθηκα, πιστεύω πως το έκανα, και θα ήθελα να καταφέρω επιτέλους να το πετάξω από πάνω μου το 2024, είναι το να σκέφτομαι συνέχεια το κακό, να γίνεται κάτι και εμένα ο νους μου να πηγαίνει συνέχεια στο χειρότερο, να μην έχω μία αλφα αισιοδοξία, η οποία τουλάχιστον έτσι κάπου να υπάρχει, κάπου στην ατμόσφαιρα να υπάρχει μία νότα χαράς, ακόμη και όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν όπως τα θέλουμε. Πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ δύσκολο. Προσπαθώ εδώ και χρόνια αυτό το πράγμα να το αλλάξω. Έχω κάνει κάποια βήματα τώρα, γιατί έχει και περίπου 1,5 χρόνο που έχω ξεκινήσει την ψυχανάλυση και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και γενικώς αυτό μαζί με το ότι υπεραναλύω τα πάντα, είναι δύο πράγματα που σίγουρα θα ήθελα να προσπαθήσω να αποβάλω αυτή τη χρονιά. Μακάρι να είναι αυτή η χρονιά που θα τα καταφέρω. Και συνεχίζω, παιδιά, με τις ερωτήσεις σας. Πηγαίνουμε σε κάτι έτσι που έχει σχέση εδώ και με το καναλάκι. Bigger vlog videos, show the city and places. Εδώ μου γράφει μια φίλη. Έχω να πω ότι πολύ θα το ήθελα αυτό, να μπορώ να δείξω έτσι περισσότερα κομμάτια της πανέμορφης πόλης που ζω, της Θεσσαλονίκης. Δυστυχώς όταν ο χρόνος είναι πάρα πολύ περιορισμένος,
να σας πω την αλήθεια, ούτε κι εγώ δεν τη βλέπω την πόλη. Βλέπω πολύ συγκεκριμένα μέρη κάθε μέρα. Παρ' όλα αυτά, Έκτορα, παρ' όλα αυτά παιδιά, σίγουρα είναι κάτι που έχω έτσι στο μυαλό μου και θέλω πολύ να προσπαθήσω να το κάνω, να αφιερώσω περισσότερο χρόνο στο να κάνω vlog και να δείχνω όντως μέρη της πόλης, να κάνω και μεγαλύτερα vlog σε διάρκεια. Δυστυχώς όταν δουλεύεις και σε μια κανονική δουλειά και έχεις και αυτό δεν είναι πάντα πολύ εύκολο. Παρ' όλα αυτά, επειδή εμένα έτσι εσείς έχετε γίνει κάπως η παρέα μου, μου είναι πάρα πολύ ευχάριστο το να βλογκάρω. Οπότε σίγουρα υπόσχομαι ότι θα προσπαθήσω να το κάνω. Και προχωράω. Πόσα τατουάζ έχεις και ποιο είναι το αγαπημένο σου? Λοιπόν παιδιά, έχω 4 τατουάζ. Τα 3 φαίνονται πολύ εύκολα, οπότε θα σας τα δείξω. Το ένα είναι αυτό, είναι το κλειδί του Sol, το είχα κάνει όταν ήμουν φοιτήτρια. Αυτά που θα δείτε τώρα τα έχω κάνει φέτος, είναι μία πεταλούδα που έχω κάνει εδώ. Και έχω κάνει και ένα, το βλέπετε ανάποδα, μισό. Έχω κάνει μια καρδούλα που έχει μέσα τον Έκτορα. Έχω και ένα ακόμη τατουάζ, είναι ο πύργος του Άιφελ, είναι πίσω στην πλάτη, τώρα είναι λίγο δύσκολο να σας το δείξω όπως καταλαβαίνετε, αλλά αυτά είναι τα τατουάζ μου. Θα ήθελα πολύ να κάνω κι άλλα, έτσι εγώ θεωρώ το τατουάζ ένα είδος τέχνης και μου αρέσει πολύ, οπότε θέλω να κάνω κι άλλα και να σας το δείχνω κιόλας, έτσι, μήπως πάρετε κι εσείς καμιά ιδέα σε περίπτωση που θέλετε. Προχωράω λοιπόν παιδιά σε επόμενη ερώτηση. Προτιμάς τα σκυλιά ή τις γάτες? Προτιμώ όλα τα ζωάκια, να σας είμαι ειλικρινής. Αγαπώ πάρα πολύ τα ζωάκια, αγαπώ πολύ και τα σκυλάκια και τις γατούλες και όλα τα ζωάκια στον κόσμο. Θεωρώ πως όλα τα ζώα έχουν μια πολύ αγνή ψυχή που τη συναντάμε πάρα πολύ σπάνια σε ανθρώπους. Σίγουρα το γεγονός ότι ζω με ένα σκύλο μου έχει δείξει κομμάτια του χαρακτήρα των σκυλιών που με κάνει να τα λατρεύω τα σκυλάκια, αλλά χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν αγαπάω και τις γατούλες και όλα τα ζώα. Και να τα αγαπάτε κι εσείς παιδιά, είναι κρίμα, είναι αθώες ψυχούλες, ειδικά όσο ζουν εκεί έξω και είναι αδέσποτα, είναι πολύ ταλαιπωρημένα, να είστε πάντα δίπλα τους. Προχωράω λοιπόν παιδιά και στην τελευταία μου ερώτηση που θα βάλω εδώ μέσα στο βίντεο. Ποιοι είναι οι στόχοι σου για αυτό το έτος? Λίγο πολύ αυτά που είπα πριν ότι θέλω να αποβάλω είναι σίγουρα τεράστιο μέρος των στόχων μου για φέτος. Σίγουρα θέλω να εντάξω στη ζωή μου περισσότερο τη γυμναστική που την έχω παρατήσει. Σίγουρα θέλω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ γι' αυτό εδώ το κανάλι. Αυτοί είναι κάποιοι από τους στόχους μου για φέτος. Έχω κάνει και ένα σχετικό βίντεο στο vlog μας που τα αναλύω όλα περισσότερο, τα λέω πολύ πιο αναλυτικά και σίγουρα θα καταλάβετε πολύ περισσότερα, μπορείτε να πάτε να το δείτε. Οι κυριότεροι στόχοι μου για φέτος είναι σίγουρα αυτοί και τα ταξίδια, γιατί παλιότερα ταξίδευα πολύ πιο συχνά. Δυστυχώς όσο αυξάνονται οι υποχρεώσεις είναι ακόμη πιο δύσκολο. Αλλά θα επιστρέψω παιδιά στα ταξίδια γιατί μου έχουν λείψει πολύ. Αυτό λοιπόν παιδιά ήταν το βίντεο, αυτές ήταν οι ερωτήσεις σας για μένα. Απάντησα έτσι όσες πιο πολλές μπορούσα γιατί δεν θέλω να κάνω και το βίντεο τεράστιο γιατί θέλω όντως να αφιερώνετε χρόνο να μπορείτε να το δείτε όλο και ίσως έτσι συμπεριέλαβα και τη δική σας ερώτηση. Ποιος ξέρει. Ο Έκτορας εδώ με κοιτάει με τη γνωστή του απορία γιατί δεν καταλαβαίνει ότι εγώ μιλάω σε εσάς. Αυτά λοιπόν παιδιά για μένα. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας άρεσε και αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να μου κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να χτυπήσετε το καμπανάκι παιδιά, να σας έρχονται ειδοποιήσεις, να με βρείτε και στο Instagram. Σας το λέω συνέχεια, το ξέρω, σας κούρασα. Γράψτε μου αν σας κούρασα. Σας ευχαριστώ
πάρα πολύ που ήσασταν εδώ για άλλη μια φορά. Λουκουμάκια μου καλά, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο την Κυριακή. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Φιλιά!